όσα μου χρωστάς, της νύχτας μου γοργόνα. Δημήτρη μου, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα, Ανδρέα, με ευχαριστώ πολύ. Προέρχεσαι από μια μουσική οικογένεια. Πώς θεωρείς ότι σε επηρέασε στην επιλογή σου, είτε να γίνεις μουσικός? Ναι, η μητέρα μου διδάσκει κλασικό πιάνο και ο πατέρας μου τραγουδά και παίζει μπουζούκι. Και θεωρώ ότι σίγουρα έπαιξαν κάποιο ρόλο στο να αντιληφθώ νωρίτερα με το τι θέλω να ασχοληθώ και τι είναι αυτό που αγαπάω περισσότερο. Θεωρώ όμως ότι ο καθένας μας έρχεται σε αυτόν τον κόσμο έχοντας κάποιο στόχο να κάνει κάτι. Αλλά ναι, στόχος μας είναι να ανακαλύψουμε γρήγορα το τι θέλουμε να κάνουμε. Εγώ είμαι τυχερός που ανήκω σε μια τέτοια οικογένεια, γιατί ανακάλυψα γρήγορα, όπως είπα πριν, αυτό που ήθελα να κάνω. Το είδος της μουσικής το οποίο κάνεις είναι συγκεκριμένο. Επέλεξες ένα συγκεκριμένο δρόμο. Νιώθεις ότι αυτόν είτε σε περιορίζει, διότι δεν είναι ένα εμπορικό είδος μουσικής, είτε σε βάζει σε μια άλλη διαδικασία, σε μια άλλη φιλοσοφία ζωής? Όταν αγαπάς αυτά τα τραγούδια και ξεκινάς να ζεις μέσα από αυτά, δεν σε επηρεάζει αυτός ο δρόμος. Δηλαδή δεν κάθεσαι να σκεφτείς τι πρέπει να κάνω για να είμαι στο προσκήνιο. Συνεργάστηκες με πολλά μεγάλα ονόματα, όπως ο Παντελής Θαλασσινός, ο Αντώνης Ρέμος, η Μαρινέλα, η Άννα Βύση κτλ. Νιώθεις ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν ορίσει ποιος είναι ο Δημήτρης? Όχι όλοι, ορισμένοι ναι όμως. Ας πούμε ο Παντελής Θαλασσινός, ο οποίος είναι σήμερα, θεωρώ ότι μπορώ να τον ονομάζω έτσι έναν πολύ καλό φίλο, εκτός από συνεργάτη. Ξέρει πολύ καλά τι κάνω, όπως ξέρω και εγώ πολύ καλά τι κάνει. Εξίσου ότι είναι και ένα από τα πρότυπα μου, ο Παντελής Θαλασσινός. Έχουμε και στο δίσκο, το πρόσφατο δίσκο, ένα τραγούδι ντουέτο μαζί. Και άλλοι καλλιτέχνες οι οποίοι δεν συνεργαστήκα τόσο πολύ μαζί τους. Έτυχε όμως να γίνει μια συνεργασία στο να ανοίξω κάποιες από τις συναυλίες, που ήταν μεγάλη μου χαρά, γιατί μέσα από αυτό κερδίζεις πολλά πράγματα, μαθαίνεις, είναι εμπειρία. Βλέπεις πώς δουλεύουν αυτοί οι άνθρωποι πάνω στη σκηνή και απορροφάς όλες αυτές τις πληροφορίες για να γίνεσαι καλύτερος. Υπάρχει κάποιο όνομα με το οποίο δεν συνεργαστήκες, αλλά θα ήθελες πολύ να συνεργαστείς στο μέλλον? Ένας άνθρωπος που σέβεσαι και εκτιμάς για τη μουσική του, σαν προσωπικότητα? Από παιδί μέχρι σήμερα ήταν πάρα πολλοί αυτοί που ήθελα να συνεργαστώ. Όμως δυστυχώς δεν τους προλαβαίνω, γιατί φεύγει ένας σιγά-σιγά. Υπάρχουν ακόμα, όπως είναι ο Σταύρος ο Ξαρχάκος και άλλοι μεγάλοι συνθέτες, ο Μίμης Πλέσας. Στις 6 Οκτωβρίου, στο Αμφιθέατρο Σκαλίδα Αρλαντζιάς, παρουσιάζεις τον καινούργιο σου δίσκο με τίτλο «Έχω του κόσμου τα ποιήματα», σωστά? Ακριβώς. «Έχω του κόσμου ποιήματα», όπως είναι και ο τίτλος του άλμπουμ που κυκλοφόρησε πριν 1,5 χρόνο, σε παρακαλώ, αλλά δεν βρήκαμε την ευκαιρία μέσα από την κατάσταση όλη αυτή να παρουσιάσουμε καθώς πρέπει το δίσκο. Έτσι, με αφορμή αυτό το δίσκο, στις 6 Οκτωβρίου θα κάνω μια συναυλία που θα παρουσιαστεί ο δίσκος, αλλά θα παρουσιαστούν και άλλα τραγούδια τα οποία κυκλοφορήσαν μετά το δίσκο. Θα έχω την τιμή να είναι και ο Παντέλης Θαλασσινός, όπου θα μας τραγουδήσει κάποια από τα τραγούδια του. Θα τραγουδήσουμε και την Προφητεία, που είναι στις στίχους του Βασίλη Χαρίση και είναι μέσα στο δίσκο, το τελευταίο τραγούδι δίσκου. Θα είναι μαζί μας επίσης και η φίλη μου η Κατερίνα Παράσκου, ο Πάριος ο Παράσκος, η Φρυδερίκη Τομπάζου και μια εξαιρετική ομάδα από πάρα πολύ καλούς μουσικούς. Ένα από τα τραγούδια του καινούργιου σου δίσκου ονομάζεται «Ψάχνοντας την Ιθάκη». Ποια είναι η δική σου Ιθάκη που ψάχνεις? Όπως λέει και ο Βαβάφης, η Ιθάκη μας είναι το άγνωστο. Η στίχη αυτή του Βασίλη Χαρίση τους έγραψε, θυμάμαι, την επόμενη μέρα αφού όταν γνωριστήκαμε. Βρεθήκαμε, πιάμε ένα καφέ, τα είπαμε. Βρεθήκαμε με αφορμή άλλα τραγούδια, άλλους στίχους που μου είχε στείλει, χωρίς να υπάρχει αυτό το τραγούδι, που ήταν το πρώτο τραγούδι που έτσι σημάδεψε τη συνεργασία μας. Γενικότερα, μιλώντας
περί της μουσικής μαζί με τον Βασίλη, ήθελε να γράψει ένα τραγούδι για μένα, γράφοντας ότι γενικότερα στις θάλασσες τα όνειρα, σε όλα αυτά τα όνειρα που ονειρεύεται ο κάθε άνθρωπος, εξίσου κι εγώ, με ρώτα την αγάπη, δηλαδή πάντα έχοντας πηξίδα και στόχο την αγάπη και τίποτα άλλο, την αγάπη για αυτό που κάνεις, αναζητάς το νόημα ψάχνοντας την Ιθάκη. Δηλαδή αναζητάς το νόημα μέσα σε όλα αυτά που κάνουμε καθημερινά. Πάντα ο άνθρωπος πρέπει να σκέφτεται, να μαθαίνει, να ακούει, να γίνεται καλύτερος και να ψάχνει πάντα την Ιθάκη του. Που εύχομαι σε όλους τους ανθρώπους να μην την βρουν ποτέ. Γιατί αν δεν βρεις αυτή την Ιθάκη, θα γίνεις πιο σοφός άνθρωπος καθώς προχωράς. Αν κάναμε αυτή τη συνέντευξη σε 10 χρόνια από σήμερα, πού θα έβλεπες τον Δημήτρη να είναι? Για το μέλλον κανένας δεν το ξέρει, αλλά μπορώ να σου πω πως ονειρεύομαι να βλέπω τον Δημήτρη. Ονειρεύομαι να βλέπω τον Δημήτρη σε σκηνές, να τραγουδά, αγκαλιά με την κιθάρα του, όπως κάνω και σήμερα. Πολλά τραγούδια, πολλές δημιουργίες. Ένας έτσι προσωπικός στόχος και όνειρο είναι να φτιάξω όσα πιο πολλά τραγούδια μπορώ. Και να υπάρχει έτσι ένα πιστό κοινό που να μπορούμε να ανταλλάζουμε μεταξύ μας συναισθήματα και να νιώθουμε όμορφα και οι δύο πλευρές, και από την πλευρά εμένα και των μουσικών και από την πλευρά του κοινού, να αλλάζουμε αυτά τα συναισθήματα που προσφέρουν αυτά τα όμορφα τραγούδια.